Ήρθα στο Creator Shop και έφερα το Restock RX8 t-shirts, παιδιά, επιτέλους διαθέσιμα, και Zero to Hero και Finale Zero to Hero, γενικά νέα παραλαβή, μπείτε να τσεκάρετε, σπάστε το. Είμαστε στο νέο αγαπημένο μου μέρος, ήρθε η μεγάλη μέρα. Το body kit μεταφέρθηκε. Βιάζεσαι. Δεν βιάζομαι, ένα χρόνο με πήρε, δεν μπορώ να βιάζομαι, εντάξει, πόσο ακόμα. Λοιπόν, ήρθε το δελφινάκι μας για να κάνει τα εξής. Το δελφινάκι είναι ένα αμιγώς ηλεκτρικό αυτοκίνητο της BYD, οπότε βάλαμε αντιλιακές μεμβράνες κατηγορία Lumar IRX, 80 οδικού συλλογικού και Barbreeze και 35 πίσω. Η καινούργια νανοκεραμική μεμβράνη της Lumar, η πιο καλή, η πιο ακριβή, και εννοείται πως έχουμε αντοχή στο χρόνο. Το BYD είναι έτοιμο. Οπ! Το πιάσαμε. Οπ! Οπ! Γεια σου πάνω. Χρόνια πολλά, Σάμι, τον αγαπάμε. Έχω γενέθλια και γι' αυτό, επειδή ο Πάνος είναι καλός φίλος, ήρθε σήμερα να με ευχηθεί. Ευχαριστούμε πολύ, Πάνο. Να είστε καλά. Αυτά. Και επειδή πολλοί μου την είπατε για την μούφα πρασινάδα, ορίστε, πήρα και ένα κανονικό λουλούδι, το οποίο βέβαια είναι υπέροχο. Θα φροντίσω να μείνει για χρόνια μαζί μας.